μάνα για τον Αλονεύτη, δεν πρόλαβε. Σε πρώτο χρόνο, σε δεύτερο θα κάνει την παλιά πίσω. Δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά και γκολ από τον Ζλόκαρ. 1-0 στο 23ο λεπτό. Ο Άντος Ζλόκαρ, πρώην ποδοσφαιριστής της Ανόρθωσης, πετυχαίνει τον γκολ και πανηγυρίζουν οι φίλοι της Ομόνοιας. Ο Αλονεύτης αρχικά δεν πρόλαβε, έτρεξε και έφερε την μπάλα ακριβώς εκεί που ο Ζλόκαρ με ψυχραιμία και με εξυπνάδα έστειλε την μπάλα με δύναμη. Γίνεται λάθος από τον Δέλα. Καφού το εκμεταλλεύεται. Φεύγει μπροστά. Μεγάλη ευκαιρία για την Ομόνια για το 2-0. Καφού το κάνει. 2-0 για την Ομόνια στο 35ο λεπτό. Ότι έγινε το λάθος. Ο Καγιάφας άφησε στον Καφού. Είναι γρήγορος ο Αφρικανός. Μπήκε στην περιοχή. Πολύ ωραίο το πλασέ. Έστειλε την μπάλα στα δίκτυα του Πεκάη. Γίνεται πλέον το 2-0. Ξανά το τέρμα με πολύ ψυχραιμία. Γίνεται παλιά τώρα για τον Οκά. Δεν υπάρχει offside. Μεγάλη ευκαιρία για το 3-0 που γίνεται διαστάσεις τριάμβου για την Ομόνια. Νομίζω στην ίδια ευθεία. Φεύγει λοιπόν μόνος ο Οκάς. Εδώ κρατά λίγο την μπάλα και χωρίς χρονοτριβή την πετά πάνω από το σώμα του Πεκάη, ο οποίος άπλωσε, ακούπησε λίγο την μπάλα. Τελεί ο Αλονεύτης. Κεφαλιά από το Πλέτς. Μεγάλη απόκρουση και γκολ. Ο Ζλόκαρ δεύτερο τέρμα και η Ομόνια φτάνει στο 4-0. Ονειρεμένο ξεκίνημα και στο δεύτερο ημίχρονο. Νομίζω ότι αυτό το γκολ πλέον είναι εδώ από τον Αλονεύτη. Και ενώ στην άμυνα ο Πλέτς, ο Ζλόκαρ τελικά ήρθε από πίσω και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Σηκώθηκε για την κεφαλιά ο Βέρτσελ ήταν και εδώ νίκησε τον Πεκάη ο Ζλόκαρ. Με καλή τοποθέτηση μέσα στην περιοχή. Ο Νεύτης εκτελεί. Από το αριστερό πόδι του Αλονεύτη φεύγει μπάλα, η κεφαλιά, γκολ από τον Μπενταγιάν. Η Ομόνια ανοίγει το σκορ στο 43ο λεπτό. Ήταν πολύ καλή η τοποθέτηση του Ισραηλινού. Στην εκτέλεση του φάουλ από τον Στάθη τον Αλονεύτη, ο Μπενταγιάν εντελώς ανενόχλητος, είχε την ευκαιρία να σημαδέψει τα δίχτυα του Κοζάτσικ, το έκανε και άνοιξε το σκορ. Από πλάγια θέση κάπου χτυπάει μπάλα, αλλάζει πορεία. Ο Κοζάτσι χάνει και το 2-0 από τον Άλβες. Στο 66 η Ομόνια φτάνει σε δεύτερο γκολ με τον Βραζιλιάνο και παίρνει πλέον πολύ μεγάλο προβάδισμα για να πάρει την νίκη εδώ στο Αντώνης Παπαδόπουλος. Αλονεύτης πάλι στο Σπούκιν. Βγαίνει σέντρα Άλβες από κοντά 3-0. Δεύτερο γκολ για τον Βραζιλιάνο και παίρνει διαστάσεις τριάμβου η επικράτηση της Ομόνιας στο 74. Ο Άλβες σκοράρει και πάλι το δεύτερο του γκολ σήμερα και το τέταρτο συνολικά στο πρωτάθλημα. Η Ομόνια σε αυτό το χρονικό σημείο βεβαίως είναι απέναντι ο Σπούκιν. Πάει για το σουτ. Κατεβάζει ωραία την μπάλα στον Περκουνιού. Γκολ. 0-4. Στο 89. Η Ομόνια φεύγει με την νίκη, αλλά με ένα πολύ μεγάλο αποτέλεσμα σήμερα. Επιστρέφει στις επιτυχίες με τον καλύτερο τρόπο. Κλέψιμο τώρα από τον Αντρέ Άλβες. Σέντρα, Εφρέμ, μεγάλη ευκαιρία, γκολ, 1-0 η Ομόνια. Στο 31ο λεπτό αυτή τη φορά ο Εφρέμ βρίσκει στόχο. Από την πολύ ωραία σέντρα του Βραζιλιάνου του Άλβες. Η σέντρα του Άλβες εξαιρετική. Στην κίνηση πολύ ωραίο το γκολ από τον Εφρέμ. Ο Μάστρου δεν μπορούσε να αντιδράσει. 1-0 λοιπόν στο 39. Παίρνει το προβάδισμα η Ομόνια. Ασυνεννοησία Άλβες. Ωραία κίνηση από τον Χριστοφή. Τρέχει, είναι γρήγορος. Κερδίζει τους παίχτες της Ανόρθωσης και ευκαιρία για το 2-0. Ο Ασίς το κάνει. Στο 61ο λεπτό η Ομόνια φτάνει σε δεύτερο γκολ με τον Πορτογάλο. 2-0. Πάλι εδώ η εξαιρετική μεταβίβαση. Η κούρσα που έκανε ο Χριστοφή. Το έτοιμο γκολ που έδωσε στο συμπαίχτη του. Παίρνει ένα σημαντικό πλέον προβάδισμα η Ομόνια. Περιμένουν δύο, είναι ο Σκέμπρη και ο Φρέτη. Πάει μπάλα στο Φρέτη, το σούτ στην κίνηση, γκολ 3-0. Στο 81ο λεπτό η Ομόνια φτάνει σε τρίτο γκολ και πλέον είναι μία ανάσα από την πρόκριση. Το γκολ από τον Φρέτη, από το γύρισμα με ένα άψογο πλασέ σούτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Μάστρου. Και βάζει τη μάσκα εδώ για να πανηγυρίσει ο Χριστοφή, όπως και στο δεύτερο γκολ έκανε την κίνηση
βρήκε τον Φρέντι αυτός χωρίς χρονοτριβή. Ένα εξαιρετικό σουτ στην αριστερή γωνία του Μάστρου. Το 3-0 λοιπόν, το οποίο σφραγίζει βεβαίως από τη μια τη μεγάλη νίκη της... Πάσα για τον Φρέντι, πολύ ωραία στον Ασίς. Είναι μόνος και έχει μεγάλη ευκαιρία. Ο Σκέμπρι αποφεύγει τον Μάστρου. 4-0. Διαστάσεις τριάμβου στη νίκη της Ομόνοιας. Νίκη πρόκριση. Κατέληξε στο Σκέμπρι. Δείτε εδώ τι έγινε. Μαγικά πράγματα έγιναν. Πέρασμα για τον Σκέμπρι. Απέφυγε και τον Μάστρου για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ένα πανέμορφο τέρμα σε δημιουργία, οργάνωση και τέλειωμα για την Ομόνια.